να ενεργώ μόνη μου. Δεν θέλω να εξαρτιέμαι από κανέναν, ούτε καν από τους γονείς μου. Και επειδή ακριβώς οι γονείς μου με μεγαλώνουν με απόλυτη ελευθερία, με αφήσαν να επιλέξω και αυτό που ήθελα. Φαίνεται εξάλλου. Δεν μου είπαν όχι, θα κάνεις αυτό, θα κάνεις εκείνο και θα κάνεις και το άλλο. Και σε παρακαλώ, 20 στο τρίμηνο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πόσο έχουμε στο τρίμηνο όμως, αρετή? Έχουμε υψηλούς βαθμούς. Έχουμε υψηλούς βαθμούς. 20 έχουμε στο τρίμηνο, βρε αρετή. Όχι, δεν έχουμε και 20. Μην είμαστε και πλεονέκτες. Έχουμε πιο χαμηλούς βαθμούς, αλλά είμαστε... Αλλά θα μπούμε στη μουσικολογία από τους πρώτους. Ναι. Σίγουρα αυτό είναι σίγουρο. Ναι, αλλά πάλι επέλεξες να συνεχίσεις τις σπουδές σου. Δεν επέλεξες να βγεις στο επάγγελμα. Άμα είναι Ή νομίζεις έτσι... ότι θα μπορεί να το συνδυάσεις και τα δυο στο πανεπιστήμιο? Και τα δύο να δουλέψεις λιγάκι. Θα μπορέσεις. Ναι. Έτσι δουλέψαμε όλοι. Και εγώ όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο έκανα μαθήματα. Αυτό είναι. Αλλιώς δεν γίνεται. Πολλές φορές οι άνθρωποι το σκέφτονται αυτό όταν μεγαλώνουν. Εγώ είχα την τύχη να το σκεφτώ από τώρα. Γιατί έχω και μια εμπειρία, δηλαδή δουλεύω, δεν κάθομαι. Δουλεύω, αλλά δεν δουλεύω σαν επαγγελματίας. Δουλεύω επειδή μου αρέσει και δεν το βρίσκω τώρα σαν δουλειά. Αργότερα ίσως το δω και εγώ σαν δουλειά. Αυτή όμως η γνώμη διαμορφώνεται με τις μέρες, διαμορφώνεται με την ώρα. Δεν μπορώ να το καθορίσω από τώρα. Ίσως στο μέλλον δουλέψω και πολύ σκληρά μάλιστα, γιατί σε αυτό που κάνω είμαι κάπως τελειομανής. Ίσως το έχω αποκτήσει αυτό από το θείο μου, τον Ταλάρα.